Η Τουρκία εξετάζει την προώθηση νομοσχεδίου για θαλάσσιες διεκδικήσεις στο Αιγαίο και την Ανατολική Μεσόγειο, επιχείροντας να μετατρέψει τη γαλάζια πατρίδα από πολιτική ρητορική σε θεσμοθετημένη κρατική στρατηγική. Αυτό δείχνει ότι η Άγκυρα προσπαθεί να δημιουργήσει νέο πλαίσιο πίεσης απέναντι σε Ελλάδα και Κύπρο μέσα από νόμους, χάρτες και διπλωματικές κινήσεις. Η Ελλάδα πρέπει να απαντήσει με εθνική στρατηγική και όχι με παθητικότητα, να ενισχύσει ακόμα περισσότερο τις ένοπλες δυνάμεις και την αποτρεπτική της ισχύ, να ενδυναμώσει τις συμμαχίες με Γαλλία, Ηνωμένες Πολιτείες, Ισραήλ, Αίγυπτο και Κύπρο, να προχωρήσει σε οριοθέτηση θαλασσίων ζωνών και άσκηση κυριαρχικών δικαιωμάτων όπου απαιτείται, να διεθνοποιήσει την τουρκική αναθεωρητική πολιτική σε Ευρωπαϊκή Ένωση, ΝΑΤΟ και ΟΗΕ, να δείξει ξεκάθαρα ότι ο ελληνισμός δεν αποδέχεται τετελεσμένα στο Αιγαίο και την Ανατολική Μεσόγειο. Η απάντηση πρέπει να είναι ισχύς, στρατηγική ετοιμότητα και εθνική ενότητα.